3.500 είναι αξία από το χαλί, από εμάς 670 ευρώ. Θέλω να σας δείχνω κάτι πάλι. Συγκρίνεται. Για σας λέω, εγώ πουλάω όλα αυτά χαλιά. Για σας, αν θέλετε να αγοράσετε καλό και φθηνό, συγκρίνετε και να δείτε, είμαστε πολύ φθηνό. Το καλύτερα ποιότητα που υπάρχει, δίνουμε για καλύτερα τιμή που υπάρχει. Ένα μαλλί μεταξύ Φεραχάν για 670 ευρώ. Μετά έχω ένα ταμπρίζ εδώ, ένα πολύ ωραίο ταμπρίζ. Ένα πολύ ωραίο ταμπρίζ. 2,43 επί 1,75 είναι 4 και 24 τετραγωνικό μέτρο. 4.550 είναι αξία από το χαλί. Εμείς δίνουμε αυτό το χαλί μόνο για 1.000 ευρώ. 1.000 ευρώ για αυτό ωραία. Δεν έχεις λάμπα? Όχι. Νούμερο 28 είναι ένα μπιτζάρ. Ένα μπιτζάρ και έχει μετάξι. Το άσπρο εδώ είναι μετάξι. Ένα μπιτζάρ μαλλί μετάξι. $2,85 επί 2,06. Είναι χωρίς κρόσια. Φαίνεται πιο μεγάλο, είναι 2 επί 3. 8% είναι αξία από το χαλί. Από εμάς μπορείτε να έχετε αυτό το χαλί για 1.750 ευρώ. Τόσο ωραία καθαρό μπιτζάρ για 1.750. Να δείτε από πίσω το χαλί. Πολύ ωραία χαλί. Τιμή είναι σούπερ τιμή. Πολύ ωραία μπιτζάρ για 1.750 ευρώ. Νούμερο 29, βιάρες τσουλου. Νουρ νίστη γόντζο. 1,50 επί 2,11. Ένα πολύ ωραία, μοντέρνα λωρί. Λωρί είπαμε, είναι το καλύτερα ποιότητα χειροποίητο χαλί μοντέρν. Δεν υπάρχει καλύτερο από αυτό. Στο μοντέρνα χαλί. Να δείτε χρώματα. Perfect. Αξία του είναι 2.400 ευρώ. Εμείς δίνουμε αυτό το χαλί μόνο για 750 ευρώ. Τόσο μεγάλο. Ωραία λοριμπάφτ. Το καλύτερα μαλλί. Το καλύτερα ποιότητα. Δουλειά perfect. Χρώματα perfect. Μόνο για 750 ευρώ. Δεν υπάρχει παντού αυτό το χαλί. Μετά υπάρχει αυτό το λωρί. Αυτό το σχέδιο λέμε έρημο. Κάτω έχουμε ανοιχτό, πάνω είναι σκούρο. Γίνεται από Πορτογαλί και μετά γίνεται κόκκινο. Δεν ξέρω πώς φαίνεται στο κάμερα, να δω, να δει. Perfect. Κάτω είναι, βλέπετε πάνω είναι σκούρο και κάτω είναι ανοιχτό. Ένα λοριμπάφτ. 1,75 επί 2,42. 3.400 είναι αξία από το χαλί. 1.000 ευρώ για αυτό ωραία χαλί. 1.000 ευρώ. Μετά έχω ένα πίνακες χαλί εδώ. Ένα πίνακες χαλί.